Εδώ βρισκόμαστε στο κέντρο Ζαμάνια που έγινε λίγο το πανηγύρι και όπως ακούτε έχει ανάψει και το γλέντι λίγο. Είχαμε βέβαια και κάποιες αδυσέρεστα νέα. Αλλά όλα είναι μες στο πρόγραμμα. Νικολή, φύγε από εκεί. Κουμπάρε. Πολύ καρπέ! Για γύρω από εδώ η σειραμπάτα! Πού είναι η κούλα? Η κούλα πού είναι? Έτσι, μπράβο! Γεωργία! Η μαμά φώναξε. Κουμπάρε, το τραπέζι σου να γυρίσει από εδώ σιγά σιγά να τους πάρουν μέσα. Μπαίνουν πιάτο. Γιατί δεν γυρνάτε από εδώ? Θα έρθω εκεί πέρα εγώ, ξέρετε.
Θα τον είπα να σε δείξει τηλεόραση, πίνε. Γεωργία!
Όπως σας είχαμε πει, ήρθαμε στο Βάμο
Και τώρα πατέρα, συγγνώμη που θα σου δείξω κάτι, αλλά πρέπει να σου το δείξω. Πω. Εδώ σταματάνε όλα, πατέρα. Θυμάμαι ότι βάλαμε και τον παππού εδώ πέρα, πατέρα, θυμάσαι? Η γιαγιά εδώ ήτανε. Και τώρα ο πρώτος γιος. Περίμενε Γιώργο να φέρει και το κερί να το βάλει απάνω. Έτοιμος. Πατέρα. Να το. Και κοίταξε και κάτι άλλο να σου πω, πατέρα. Το βλέπεις από το κόβω? Να το. Αυτό θα σου βαστάω. Α, ναι. Βάλ' το μέσα στη τσάντα σου, Γεωργία μου. Ένα πιο όπως να πάρω. Εδώ, δεν πειράζει. Γεωργία, Γιώργο, έλα από εδώ να ακούεις. Ακούς. Γιώργο, έλα πάρε από αυτό εδώ. Γιώργο. Άφησε λίγο να μην αυτόν η μπαταρία, ρε. Τώρα μητέρα μπαίνουμε στο νεκροταφείο του Καστέλου. Ο Μανώλης είναι με την αδερφή σου τη Ζαμπιά. Τώρα θα ακολουθήσω κι εγώ. Θα σταματήσω για λίγο την κάμερα. Ο Μανώλης τώρα απόθεσε ένα κεράκι έτσι. Τι θα πω η καρκόνα. Να πάρεις όλο εδώ το νεκροταφείο να κοιτάξετε τους ταφνές. Δεν μόνο του πατέρα μας ο τάφος είναι άτακτος. Εγώ δεν έχω τη δύναμη. Παίρνεις τώρα. Ναι, δεν έχω τη δύναμη να στείλουν και αυτοί και ό,τι με αναλογεί και εγώ θα το βάλω. Δεν θα το φάω και θα δώσω να το φτιάξουμε του πατέρα μας τον τάφο να μην είναι έτσι. Να λέει του δασκάλου ο τάφος πως είναι σε αυτή την κατάσταση. Κατάλαβες, Μανώλη.
Άμα θέλουν, εγώ δεν μπορώ μόνη μου, δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Άμα έχουν την ευχαρίστηση. Σήμερα ζω, αύριο ποιος ξέρει. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω, αυτός θα είναι. Δεν ξέρω ποιο βάλανε εδώ. Είναι τάφρο 1900. Ζαμπετάκης αυτός είναι του γραμματεία. Βλέπεις ωραίο στάφλα. Πάμε να δεις κατσικουλέ και τον μπαμπάς εκεί πέρα, Πήσε, παπά. Πάμε να κατσικουλέ. Παπά. Πήσε δύο. Πάμε σε κατσικουλέ. Πάμε σε... Από εδώ πάρε να μας πας, από εδώ που το παπάμε. Έλα, μπορεί. Κουμπάρα, τι θα γίνει, θα φάμε σήμερα? Πάλι φάει να συζητάς. Αυτό είναι, βρε, φτάνει. Έλα, δεν σε παίρνω τώρα, φτιάξου. Φτιάξου, δεν σε παίρνω. Δεν με παίρνει. Φτιάξου. Είναι εντάξει. Φτιάξου, ρε παιδί μου. Είμαι ωραία έτσι τώρα. Είσαι χάλια. Να μην δείχνω και με παίρνει. Σε έπαιρνα, τι θα σε κάνω. Θα σε κάνω εγώ. Είναι εντάξει τώρα. Λίντα, βλέπεις εδώ πέρα μια χωριάτα. Μέσα από το χωριό. Να έλα να γίνει και πεθερό. Τι κάνεις τώρα? Τίποτα. Τι να κάνω. Ωραία, θα σε βλέπουμε στην Αμερική. Θα βάζουμε κάθε τόσο και θα σε Στα βλέπουμε. Γάλια που είναι. Μια λεβεντιά κάμα ρωτήσε. Στα Γάλια που είναι. Τώρα μιλάμε για Μάλεμε. Είμαστε εδώ πέρα, γεια σου μουστάκια. Εδώ πέρα που έγινε η μάχη της Κρήτης. Εδώ πέρα μπήκαν οι Γερμανοί από αυτή εδώ την παραλία. Και το ωραίο, ξέρετε ποιο είναι? Ότι μπήκανε από εκεί Και ξαναμπήκαν εκεί που θα πάμε για τώρα. να θαυτούν εδώ πέρα. Βλέπετε, γερμανικό νεκροταφείο 1939-45. Εδώ τους τάψαμε όλους. Έλα. Κουμπάρα. Κουμπάρα. Γεια σου να γίνει πάρε. Πες το. Τι θα γίνει απόψε, Πά φάμε τίποτα. Πάμε τίποτα. Όπου σε βλέπω και Για να σας δώσω μία μικρή ιδέα πώς έγινε η απόβαση των Γερμανών, βλέπετε τα αεροπλάνα από πού ξεκινήσανε και τα καράβια και κάνανε την εισβολή στην Κρήτη στα Χανιά. Που τα Χανιά είναι εδώ πέρα. Βλέπετε τους αλεξιπτοδιστές. Από εκεί επέσανε στο Μάλεμε. Εκεί καταλήξανε και στους τάφους του. Κατευθείαν. Τι θα γίνει. Να πάρει μια κάρτα. του πάρει και από εδώ πέρα. Και τώρα βλέπετε που καταλήξανε. Να τη τάφη τους. Βέβαια αυτή είναι σε φωτογραφία. Αλλά θα πάμε και πιο κοντά για να τους πάρουμε. Καλύτερες φωτογραφίες που έχουν κρατηθεί, ας πούμε, μέχρι σήμερα και δεν έχουν πουληθεί από τους Έλληνες είναι εδώ, του πολέμου. Έτσι πέφτανε κάτω, σαν μαρουλόφυλλα, τους βλέπετε. Και εκεί το λαβράνεις και το... Από ό,τι διαβάζετε εδώ πέρα και από ό,τι βλέπετε, το γερμανικό νεκροταφείο εδώ πέρα έχει χτιστεί από τους ίδιους τους Γερμανούς, διότι οι Έλληνες απαγορέψανε αυτούς να πάρουν τα πτώματα ή τους συγγενείς τους, τους πολεμητές του τέλος πάντων, να τους πάρουν στη Γερμανία να τους τάψουν. Λοιπόν, αυτά. Τους τάψανε εδώ πέρα και ό,τι βλέπετε εδώ πέρα, από ό,τι θα δείτε από εδώ και πέρα, είναι πληρωμένα από το Γερμανικό Λαϊκό Σύνδεσμο και με τη βοήθεια, λέει, της κυβερνήσεως κλπ. Για πάνω στην Αλβανία, πολεμήσουν η Αλβανία στον χώρο.
Και απελπιστήκαν οι δικοί μας και βγήκαν οι γυναίκες και παιδιά και τους πολεμήσαν. Αυτό είναι η ιστορία του Αμερική. Κατάλαβες. Να ο Σταυρός τον Γιώργο, το Σταυρό τον πάρε. Εν θάβε κοίτε λέει ο παπάς μου. Ήρθε να πολεμήσει λέει. Και κάθε τι λέει. Ο άλλος. Έλα εδώ τώρα στο παράδεισο ωραία πράγματα. Προχωρείτε. Μπαίνουμε στο χώρο του νεκροταφείου. Βλέπεις αυτές οι γυναίκες που σκαλίζουν η κιθάρα. Καθαρίζουν. Τι ωραία δεν είναι από τα αμερικάνικα. Γιατί κοίτα έχουν φορεσμένες με μαγούδια στο πλάι. Και από πάνω είναι άλλα κομμάτια. Ξέρεις, έχει μέσα δύο και τρεις και τα λοιπά. Κοίτα όμορφο από κάτω την πάρα. Και τι όμορφο που είναι. Να σταματήσουμε να δούμε ένα από κοντά. Διαλέξαμε ένα στην τύχη, ένα τάφο, να τον δείτε από κοντά. Χιλιάδες τέτοιοι τάφοι. Αμέτρητοι. Όλη η ιστορία της Κρήτης. Εδώ. Σε αυτό το χώρο. Ευλάβει ο επισκέπτης. Δεν έχει σημασία Έλληνας ή Γερμανός ή Τούρκος ή Ιταλός ή Εγγλέζος ή Αμερικανός. Σημασία έχει ο άνθρωπος. Στο βάθος βλέπετε το μάλιμα. Ο Κάμπος που έγραψε όλη την ιστορία της Κρήτης και πάνω απ' όλα έπαιξε σημαντικό ρόλο, ίσως το σημαντικότερο του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου. Ας μεταφερθούμε τώρα λίγο πιο πάνω να δούμε κάτι άλλο. Εδώ. Στο νεκροταφείο λέει τούτο αναπαύονται 4.465 Γερμανοί στρατιώτες. Αυτοί εδώ που βλέπετε είναι οι άγνωστοι που δεν είχαν ακόμη τα ονόματά τους. Οι 4.635 είναι οι άγνωστοι Γερμανοί, χωρίς ταυτότητα, χωρίς όνομα. Ας δούμε όμως στο δεύτερο τώρα όροφο του χώρου τούτου.
Βάθος. Βάθος. Αυτό είναι ένα μικρό μέρος δυστυχώς που σας δείχνω. Αυτή η ταινία έχει γεμίσει με νεκροταφεία, ρε παιδί μου. Πανοραμική άποψη του κάπου. Εγώ, σ' αρέσουνε. Όπως καταλαβαίνετε, εδώ πέρα γίνεται της κυρίας Μαζόχτρας. Κάτσε. Εδώ πέρα πρέπει να με πάρεις την μία μέρα. Μην πέσεις. Όχι, μην τα ακούτε, αυτό είναι άκουρα. Όχι, δεν άκουρα. Τράβα ένα κλάδι, κουμπάρα. Έχει περάσει η εποχή τους. Γιώργη, φύγε από τη μέση. Γιώργη, από τη μέση φύγε. Γιώργη. Να πάω. Μην τυχώ και δεν πάρεις σε τούτη την ταινία, θα τα χάσεις. Πάρε το εδώ, παιδί μου. Κοίταξε εδώ. Πώς το κάνει, μωρέ. Όλα πάρτα! Κάθε φορά κόβω πορτοκάλια. Γιώργη, ανέβα πάνω, ρε. Από τη σκάλα Έλα βάλετε. και εσύ, κουμπάρα. Βάλει εκεί, Μαρία. Πιάνω μου. Δώστε μου να σας αδειάσω το... Ναι. Αδειάστε μας το τέτοιο μας. Ω, εσείς για να γεμίσετε το κάτι. Τούτο είναι παράδεισο. Ωραίο πράγμα. Άπα. Δεν φεύγω. Δεν φεύγει από... Εδώ θα με κρατήσεις. Και θα έρθετε μου να αρχίσετε να κόψετε τα πορτοκάλια από τις πορτοκαλιές σου. Όνειρο. Αυτό το πράγμα να το δεις να με ρωτήσεις. Έλα, πιο εδώ, κουμπάρα. Άλλα που τα βγαίνουν τώρα και ράστε σε λίγο. Όχι, είναι καλό, βάζεις το καραμπάρο εδώ πέρα μαζί. Για ο γιος ο μικρός, Μανώλη το μητσό πάρε το. Ωραίο πράγμα. Κοίτα ρε, μπήκε στην κουρμούλα από πίσω. Παπά! Μάλιστα τα όλα τα λιμπαδάκια και θα τα δούνε, δεν τρώνε πια πορτοκάλια. Παπά! Λάκι να έχει τους κολλούς επάνω, άμα τα... Παπά! Δεν πειράζει, άκουρα. Όλα τα σκρίνει να Δεν πειράζει. Ένα baby άγκουρο! Πάρτο! There's another one. Asa! Πετάξτε με λέει όλα αυτά τις κομματερές. Παπά! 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 Να θα γεμίσετε το κασόνι. Έτσι σχεδόν. Εγώ θα γεμίσετε το κασόνι και το αυτό. Να βάλεις το πάνω. Εδώ βρισκόμαστε στις πορτοκαλιές της Γεωργίας. Ναι, και είμαστε από κάτω από σκιάν που λένε. Και έξω η θερμοκρασία είναι περίπου 40 βαθμούς. Ο Μουστάκιας έχει ανέβει απάνω σε ένα δέντρο και το έχει ρημάξει. Γιώργη, τα φύλλα άφησα πάνω, Η Γεωργία από κάτω τους κοιτάζει και τρώει, να μην χάσει τίποτα μπουκές. Και έχουμε εδώ πέρα και την κουμπάρα. Άπου. Εκεί. Και εδώ και τον Νίκο. Αυτά με τραβείς. Παπά και εμένα. Παπά. Το μικρό. Έλα και στην άλλη, βάλε. Παπά εμένα. Και έχω το μητσό μου που πετάει πέτρας να τα ρίξει. Παπά εμένα. Σε βλέπω ρε Νίκο, σώπα. Σε βλέπω παιδί μου. Και θα βάλεις και εδώ και το σκάλα μετά.
πέρα από ό,τι βλέπουμε είμαστε ψηλά στο ακροτήρι. Από εδώ έχεις όλη τη θέα των Χανίων. Εδώ πέρα ήταν το άγαλμα της Ελευθερίας πρώτα που έπεσε με τον κεραυνό, ό,τι μου λέει ο Πολύκαρπος. Και μια που είπαμε ότι η ταινία αυτή είναι γεμάτη από νεκροταφεία, να σας πάω να δείτε και ένα άλλο νεκροταφείο εδώ πέρα. Εδώ πέρα που βλέπουμε ακριβώς. Αλλά δεν σας λέω ποιοι είναι μέσα. Θα δείτε μόνοι σας. Προηγημένος νεκρός και αληθινός άντρας με Η κατάθεση Στεφάνου έγινε από κάτι Έλληνες από τη Μακεδονία, από ό,τι βλέπουμε εδώ. Και εδώ βλέπετε τίνος είναι ο τάφος που λέγαμε. Ελευθέριος Βενιζέλος, 1864-1936. Και ακριβώς τώρα γυρίζω από πίσω μου. Ακριβώς από πίσω μου, όπως λέτε πάω κατευθείαν και βρίσκεται ένας άλλος τάφος ο οποίος λέει εάν του πρέπουν οι τάφοι στολίδια στην επάνω του ολόρθη λαμπάδα με την άσβεστη φλόγα την ίδια την Ελλάδα, Παλαμάς, Κωστής Παλαμάς. Είναι τώρα εδώ. Είναι ο Σοφοκλής Ελευθερίου Βενιζέλος, 1894-1964. Από ό,τι βλέπουμε εδώ πέρα είναι μια άποψη των Χανίων, χτισμένη απάνω στο νερό σχεδόν, μία από τις ωραιότερες πόλεις της Κρήτης. Εκεί πέρα βλέπουμε το φάρο, πώς το λένε, το Συντριβάνι, Παλιά πόλη. η παλιά πόλη, και είναι το παλιό λιμάνι της πόλεως. Και εδώ πέρα απλώνεται η καινούργια πόλη βέβαια. Με τα ωραία της. Γεια σου Χανιά, γαμώ τα λιμάνια του μέσα. Και από ό,τι βλέπουμε εδώ πέρα είναι ο ωκεανός Μεσόγειο που λέμε. Ακροθαλασσιές, μπάνια, καλοκαίρια και βάλε.
Και εδώ πέρα βλέπετε τον Γιάννη, ο οποίος είναι ο ανεψιός της κεράς μου, ο γιος της Κατίνας. Να την και η Κατίνα πλένει τα πιάτα εκεί πέρα. Και γελάει. Τι γελάει? Και δεν καπνίζει. Ναι. Μα σοβαρά παίρνει. Παίρνει ταινία εκεί. Όχι, μωρέ, δεν παίρνει ταινία. Πλάκα μου κάνεις τώρα. Εσύ Γιάννη δεν γίνεται. Και εδώ πέρα είναι η κυρία... Πώς λέγεστε? Τσισκάκη. Πώς? Η κυρία Τσισκάκη. Αλλά με κοιτάτε και από εδώ λίγο. Και πίνουμε το καφεδάκι μας πρωί-πρωί. Και το τσιγάρο. Και το τσιγαράκι μας. Πού είναι το τσιγάρο, έτσι. Τον έκλεψε η γυναίκα για να μην φαίνεται ότι... Α, δεν λέει κάποιο σεμνή. Σαν τη γυναίκα μου. Εγώ θα... Και αυτή σαν Εγώ φουγγάρα. θα την κεράσω, δεν με κρατούσες, Και τώρα... Και αυτός είναι ο Γιάννης. Ωραία, είχαμε πάει στο Πάμο, να δούμε το θείο του, το Μανώλη. Είναι ο Κουλιάνος, Και γυρνούσαμε ο μετά και άντρας της πήγαμε εδώ και πρώτης φάγαμε κάτι αδερφής. πασοκάκι ως δρόμος. Περγαμόντο. Περγαμόντο είναι το αυτό που είχα φέρει, Ναι. Να του βάλω λίγο εκείνο. Εσύ τι λες? Τι θα κάνει, πιέρνετα. Και εδώ πέρα βλέπουμε τον Φράγκο Φράγκη και τον Τζίσο. Και τα Αντωνάκη. Να πεις τα Αμερικάνους. Γεια σου Αντωνάκη. Τι κάνεις άντρα μου? Έλα εδώ. Να πεις τα Αμερικάνους να Να, Δωρή, κάνε Περγαμόντο. Κάτσε να τους το πεις εσύ. Μα κάτσε να πάρω το γιο σου, γιατί εγώ το γιο σου. Έλα χαρά, έλα. Τι να κάνεις Αντωνάκη? Καλά είσαι? Εγώ το ξέρω, για πέ μου εσύ. Καλά είσαι, μπράβο. Ήταν από τους Αμερικάνους, Γιάννη. Ότι είμαι Αμερικανόφιλος και λυπούμε που έχουν τον Ανδρέα ακόμα εδώ και κάτω. Μας έχει ταράξει στην πείνα. Σταμάτησε. Εμένα κοιτάζετε και μην την κουνάς γρήγορα γιατί όπως την κουνάς θα φαίνεται. Με βλέπεις τώρα? Ναι. Έχεις χάλια μεγάλα. Και τώρα με παίρνει η γυναίκα μου για να σας δώσω να καταλάβετε και θα σας δείξω τι είναι η ζωή εδώ στην Κρήτη. Είναι μάσα, πιώμα, ξάπλα. Πολύ γρήγορα το γύρω. γύρω. Τη λεμονιά. Έχεις χάλια μεγάλα. Ούτε εσύ δεν κατάλαβες ένα. Ούτε σε βλέπει. Βλέπετε το ζουνάρ. Το ζουνάρ που πάνε έξω γιατί έχουν φάει το κατεπέτασμα. Μαμά, πάει στο κάτω. Μαμά, πάει σε μια κάστρα και διαβάζετε τις δυο. Θα δώσω να πάρω γιο. Τη μία είναι. Πολύ γρήγορα το γυρίζει. Κρατάς όμως στραβά τη μηχανή και μας δείχνει στραβά στην τηλεόραση. Έχεις μεγάλη πλάκα. Πάτα πάλι και το πορτοκαλί κουμπάκι να σταματήσει. Μέσα. Όχι. Όχι. Τώρα παίρνει. Άμα αναβοσβήνει έχει σταματήσει. Γιάννη, Θα το χύσει την καδότα πάνω. Γιάννη, εμένα. Πήγαινε πέρα και στην κούνια να σε πάρει. Στην κούνια πήγαινε πέρα. Δίπλα στο... Όχι εμένα, Ας θα πάρουμε και το αμάξι μας. Να απλώς να περνάει. Γιάννη. Και δεν κάνει να παίρνουν φωτογραφίες άμα κοιμάσαι. Γιατί? Δεν κάνει. Γιάννη, Γιάννη, έλα και εμένα, λέει Γιάννη. Πήγαινε να σταθείς δίπλα στο αυτοκίνητο να σου πάρει και πέρα.
στο αυτοκίνητο εκεί. Ή στο ποδήλατο πάνω να κάτσεις. Ποδηλατάκι σου. Θες το ποτήρι στο παράθυρο. Το ποτήρι σου θες στο παράθυρο. Όχι, ας δείχνω που απίνει. Πού τίποτα Γιάννη. Πού την οικονόμησε. Δεν σε παίρνει, σε δουλεύει. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, θα παρακολουθήσετε μια κριτικά τελετή. Εδώ πέρα γίνεται της σφαγής που λέμε. Εδώ, όπως είπαμε και προηγουμένως, θα φάμε, θα πιούμε και νηστικοί θα σηκωθούμε. Αλλά κατά που βλέπω, εμείς θα σηκωθούμε πολύ χορτασμένοι. Εμπέρδεψε τη μηχανή στην ελιά. Κοίταξε να δεις το κέλα το κίνο. Όχι, άστο. Όπως βλέπετε έρχεται το θύραμα. Είναι ένα πολύ άγριο κατσίκι. Τι θα γίνει απόψε. Ναι. Ωραίο. Τσάκα το μαντζάκ. Τσάκα το. Αυτή η τελετή γίνεται μία φορά μόνο στους μισαφραίους, σαν και εμάς. Θα πάρουμε όλη την ταινία εδώ για να δούμε τι γίνεται. Ούτε με ούτε μου. Εδώ είναι ο πεθερός μου, ο ειδικός. Του κάνουμε το σταυρό και του κόβουμε την κεφαλή του. Αυτό που λέτε κυρίες και κύριοι θα γίνει παϊδάκια και θα γίνει και αυγολέμονο. Το κρατάμε τώρα λίγο για να τρέξει το αίμα και μετά που θα τρέξει το αίμα τι θα γίνει απόψε. Ο σκύλος γαυγίζει, στο μάχια γουργουλίζουνε. Και αυτός είσαι. Αυτό το μαχαίρι το έκανα σάρπ εγώ. Ο σκύλος έχει χεστεί από το φόβο του. Τι έγινε με το ξύλο που είχαμε εδώ, αυτό είναι το. Εδώ βρούμε ξύλο. Και το αρνάκι είναι πάπαλα. Εγώ παραμύθια δεν λέω. Εδώ πέρα να κοιτάξτε, μόνο να μην κουνηθεί άμα το πιάσω, γιατί θα γίνει της πορλής από το φόβο μου. Για εθωριστώ. Τι θα γίνει απόψε. Έτσι να πάνε όσο θα το πιάσω εγώ. Μα πιάσω. Δηλαδή τώρα βλέπει. Α, βλέπει λέει. Άρε τι θα γίνει απόψε. Αυτό είναι κατσίκι του βουλού, 100% για να ξέρετε. Έγαγρος. Έγαγρος που λένε, ναι. Κάτσε καλά εσύ. Για όλο το ξύλο. Ένα ξύλο εδώ πέρα, τι έχει. Τι ξύλο έχει. Τα κοπέλια το πήρανε, βέργα ήτανε. Ναι. Τα κοπέλια το πήρανε τότε. Θα βρούμε ένα πια.
σκηνή συνεχίζεται μέχρι που να βρούμε το ξύλο. Καλά, μα τώρα δουλεύει. Αμέ! Είπε το όχι να δουλεύει τώρα. Γιατί? Μόνο θα δουλέψει εδώ πέρα, θα γίνει της μουρλής. Άκου τώρα που θα δουλεύει και μέχρι να φτιάξουμε το ρίχνι. Ο ειδικός φτιάχνει το καλάμι τώρα. Με αυτό θα τον μπελονιάσει. Ναι. Έτοιμο σχεδόν το καλάμι. Πιάνουμε το ερήφι και το φουσκώνουμε τώρα. Πω, τι θα γίνει απόψε. Αντωνία, θα έρθει εκεί. Κοίταξε εδώ πέρα, και την κατάλαβα. Εδώ είσαι τώρα Μανώλη. Εδώ είσαι τώρα φουσκώνει. Εγώ έρχομαι να φουσκώσω. Θα πάω να φουσκώσω κι εγώ τώρα. Θα το κάνουμε σαν μπαλόνι. Τώρα το φουσκώνει για να ξεκολλήσει το τομάρι από το κρέας, το μαλακό, το ωραίο. Θα το πάρω μέσα. Φούσκωνε εδώ πατέρα και σώπα. Το βλέπετε πως φουσκώνει. Εσύ βρε χρειάζεται εδώ. Πώς να το σκάφω. Πατέρα, άμα το κρεμάσεις θα έρθω εγώ να βοηθήσω. Εδώ λέει άμα το κρεμάσω εγώ δεν σε χρειάζομαι πια. Πού θέλει να βοηθήσω. Στο φούσκωμα. Να το πιάσει τώρα. Πρέπει να φουσκώσει αυτό καλά, Θα μας περάσουν για πρωτόγονους, στα σφαγεία τα φουσκώνουμε με μηχανές. Δεν φουσκώνεται έτσι. Ναι, αλλά εδώ στο χωριό εμείς το φουσκώνουμε πρωτόγωνα. Έλα. Έρχομαι. Εσύ δάτε. Ναι. Από εκεί μου πήγε Άννα. Ω, ναι. Πέρα μια ποδιά βρε. Αυτό έγινε 2 φορές από τι ήτανε τώρα. Πώς θα το γίνει μισό. Τα πήγα να ξέρω εγώ. Αυτό μισό. Έφαγες το κρέας. Όχι. Δεν κάνει το μαχαίρι αυτό, Κρύμαψε το ακόνιζα εγώ. Δεν το έκανα το κρέας. Πάντοτε στην αρχή έτσι. Ρε, φέρε βρε μια ποδιά. Να μην το ρωτώ. Το μαχαίρι στο στόμα, Έτσι.
πιάνετε το μαχαίρι. Μα έπρεπε να έχω το κριτικό μαχαίρι αυτό. Ναι, έτσι έπρεπε. Πες. Βάζεις και μία το χέρι. Μητέρα! Μητέρα! Το κριτικό μαχαίρι πού είναι? Ναι! Ναι, μα ξεμουσκώνει τα πατέρα αυτό. Παιδιά, το έβγαινε. Πώς το κρεμάτι? Θα αργήσει να κρεμαστεί. Τώρα κρεμαστεί. Πού θα κρεμαστεί? Κάτω από εκεί. Βάλε έτσι δεν τα γράμματα. Δεν τα πιάζει. Τα τρώτε μάλλον δεν τα τρώτε. Ποια? Εδώ σε. Έχεις κοκορίτσι η γυναίκα μου και να τρίβεις βόγια. Είναι καλή το κοκορίτσι. Θα πιάσω. Όλοι. Ακόμη ζωντανό ρε πατέρα. Τρέμει αυτό μέσα. Εγώ πάω να φάω την κασίκα, Μα μην γυρνάς έτσι από τη μηχανή, να σε δωρούνε. Μα να πεις, δουλεύει τώρα η μηχανή, δηλαδή δεν σε δουλεύει. Να μας σε παίρνει εδώ. Που σφάζουμε. Δεν έπρεπε να δουλεύει. Σταματήσει και ύστερα πάλι πολύ. Εγώ είμαι ο βοηθός του Χασάπη, Πόση ώρα κάνεις το βγάλει? Κάθε ώρα. Δεν κολλά, κοίτα. Αυτό δεν είναι μαχαίρι. Κριτικός και να μην έχει μαχαίρι να κόβει. Θα μας βλέπουν και στην Αμερική να λέμε ότι έχουμε και χάλια. Πάμε να τα χωνίσουμε. Τσαγκάρεις, εγώ να μην θέλω να χωνίσω ένα μαχαίρι. Όλο το μεγάλο αυτό το πατέρα. Δεν μας πειράζει. Άστο. Άστο, πάρ' το μικρό. Λίγο άμα κατέβει πάει, θα πάει ευκολία. Ούτε δεν χρειάζεται ύστερα. Έχει δύναμη θέλει. Μεγάλη δύναμη για το πράγμα. Και εγώ γέρασα πια. Πέρα το ποτί. Εδώ τι κάνουμε? Το κρατάω έτσι. Απάνω. Τώρα Μανώλη το κρεμνάω. Πού, εδώ? Ναι, εγώ που να με θεματώσει, Μα δεν μπορώ το είναι βαρύ. Είναι βαρύ. Πόσο είναι? 20 κιλά. Δεν πάνε, στο πόδι, στο πόδι. Πέρα, δεν θεματώσει. Και από ό,τι βλέπετε η σκηνή συνεχίζεται εδώ.
Και τώρα. Έλα όλο καμάρι και μόλις σε παίρνει στην τέλεια. Α, καλό. Και αξιόρυγο και κακομίρι. Αξιόρυγο και κακομίρι, Θα φάμε και γαρδούμπια, πώς θα λένε τα παΐδια. Και όπως βλέπετε το γδάρσιμο συνεχίζεται κανονικά μέχρι και το τέλος, που όπως βλέπετε το γδάρσιμο συνεχίζεται και όπως βλέπετε το φουστάνι βγαίνει. Τώρα του κόβουμε την κεφαλή, τα κέρατα. Αυτό είναι που λένε του κέρατα, τα κέρατα. Το φάγαμε εκεί πέρα. Μου έφυγε μια χεριά και το φάγαμε πολύ. Θα κρατήσει πολλή ώρα, μα μην έχει τη μηχανή αδίκο. Είναι εντάξει. Η πρώτη φάση τελείωσε. Έχουμε το τομάρι εδώ πέρα. Κάτσε να το φέρουμε κοντά μας να το δούμε. Εδώ πέρα. Αυτό έχει γίνει πλέον ιστορία. Πάει για να γίνει παπούτσόδερμα. Και έχουμε τώρα εδώ πέρα το αρνάκι το υπόλοιπο. Κατσικάκι είπαμε. Το οποίο του ανοίγουμε τα εντόστια τώρα. Σκύλε κάτσε καλά. Σε βλέπω παϊδάκια. Να το πλένουμε μέσα. Mrs. Grace, you see that meat market over here? Just like I told you, you remember? Αυτό που λέγεται το γαρδού. Yeah, with this piece over here, the fat, we make the garduba. Beautiful thing, beautiful thing. Και όπως βλέπετε από κάτω είναι τα οικότες. You see the chickens? This is Grace. Πω. This is my father-in-law. Έλα εδώ Μανώλη, όταν σπάσουν τώρα δεν ανακατεύομαι. Τι? Σπάσουν τα ίδια. Δεν σπάσουν. Βρίσκεις. Εγώ τι πρέπει να κάνω?
Στάς το λάστιχο, άμα σπάσει να με πει. Θα σε πλύνω. Εδώ. Πού, εδώ. Εδώ βρίσκομαι το στόμαχο, κόβω με το έντερο. Και γεμίζουμε σκατά. Βάλε να δεις εδώ. Εδώ. Εγώ καταβρέχω τώρα. Θα φτιάξει η γυναίκα μου που μπορέσει. Ναι. Ναι, αμέ. Καταφέρει. Αυτή φτιάχνει το καλύτερο που μπορέσει, πατέρα. Ωραία. Πρόσεξε γιατί γεμίσαμε πολύ και... Τι να κάνω να να φύγω. Ναι, φύγει να μην σε πιάσει. Πού να πάω. Να σπάσω να πας πιο κάτω. Και πώς θα βρέχω. Δεν πειράζει. Αφού δεν πειράζει να φύγω. Πρέπει να φύγω από εκεί για να βρωμάει σκατό η περίπτωση. Γιατί να μην ανοίξουμε μια τρύπα τώρα. Θα πάνε στη θέση. Πού θα πάνε, στο μάχη. Το λάτερο το λέγαμε. Αυτό το πετάνε. Φύγε από εκεί. Τσουτ. Ή το θέλουμε ή δεν το θέλουμε. Θα τα διάσουμε, ναι. Εγώ σου έσπασε. Ωχ, μάλλον τι πάει. Βοήθεια. Βοήθεια, μάλλον. Τι θα σου κάνω. Θα σου βράχω, Νερό. Νερό. Έλα. Δεν πειράζει να ψεγαλώξεις. Μέσα ψεγαλώξεις, δεν πάει. Μέσα ψεγαλώξεις. Πού τα αφήσαμε τώρα. Πού τα αφήσαμε. Θα λερώσουμε το κρέας. Ναι, από εκεί αυτό. Εδώ δεν τώρα τη μεγάλη αυτή. Και έχει μια κοιλιά από τα εκείνα ακόμα, μαχαίρι για να πάει πίσω και κάτω. Τι κάναμε, δεν το δέσαμε καημένο. Δεν το δέσαμε. Από πάνω. Από κάτω, τσούτσι το άντρο προς κάτω έχουμε δέσει. Ψάροχος, Βάλε νερό εδώ πέρα, βάλε νερό εδώ. Δεν το έχουμε κόψει φέτος εδώ και πέρα. Καμιά άκρη να το πετάξω. Όλο αυτό θα το πετάξεις, πατέρα. Όχι, θα βγάλω το μέσα τα φαγιά. Και από ό,τι βλέπετε, εδώ πέρα βλέπουμε αρνάκι άσπρο και παχύ.
της μάνας του καμάρι. Τι κάνουνε? Ολόκληρο αυτό ήταν. Είχε φάει πολύ. Γι' αυτό ήτανε βαρύ φαίνεται. Και θα είχα νερό, Μανώλη. Νερό, μην τα νερώσαμε όλα εδώ. Ναι, νερό. Βάλει νερό. Ανάλαβες καθήκοντα. Ιερά και παραβίαστα. Η πεθερά σου είσαι εσύ. Ναι, τι έκανα. Νερό εδώ θα μου βάζεις. Οχο. Άτσε την πατήσεις. Ναι, μα πρέπει να δείξουν επιτρήσεις. Τι δεν τρέχει. Άμα τι ανοίξεις. Τι λέει. Μας κόψαν το νερό. Την ώρα μας το κόψαν. Δεν θα μας κόψουν το νερό. Μα δεν μπορεί να το. Τρέχει. Ναι, τώρα είναι ωραίο. Τώρα είναι ό,τι πρέπει. Πάει έτσι. Δεν βάνει το πόδι. Κοίτα πλαδιά, ολόκληρα και πάει. Άλλο λυσασμένο ήτανε. Δεν βρίσκει τίποτα, τι θα φάει. Δεν βρίσκει τίποτα άλλο, πλαδιά θα φάει, τι θα φάει. Αυτό είναι εντάξει, βριά τώρα. Καναλίσαν το κάτι και εγώ και τα. Είμαστε εδώ με την δεν τα πω δεν τρόμαστε. Στο δύο αρέσουν πολύ. Κανείς. Τα ρωτήσεις, στο δύο θα πω. Θα κάτσε να ρίξω λίγο νερό εδώ πέρα. Θες αξελαράκια βάλεις το έτσι, θα τα κρατάει ανοιχτό τώρα ή μετά. Μα γιατί τώρα πετάς το ροκάνι, θέλω να ξέρεις. Εδώ που γέρασες και δεν σκόβουν τα δόντια τρώει, τίποτα, Τους καλούς με δέδες πετάς. Είναι καλό αυτό, σ' αρέσει. Τόσο δεν πες. Από πίσω εδώ δεν το έδεσες. Δεν το δένεις από πίσω κάποια φορά. Τα γορνόπουλα δεν είναι, Μανώτη. Μέσα τους, γεια. Τι το λένε. Γεια. Γεια. Τα δεν δένουν, τα γορνόπουλα δεν είναι. Θα καταφέρει τώρα το νερό να περάσει. Ποιο νερό. Βάλω από εδώ θα το σπάσει. Γιατί, αν κατεβεί από κάτω είναι καλό αυτό, δεν κατεβεί. Λίγο. Στα βούτρα του.
Κοινός γαρδούμι. Αυτό το ξέρω μόνο η κριτική, λέω. Μόνο η κριτική θα ξέρω. Αυτά τα γλυκάδια που λέμε, Όχι. Γλυκάδια ήταν αυτά δηλαδή. Πραγματικά γλυκάδια. Και εδώ τελειώνει η πρώτη φάση του ψητού. Θα σας ξαναδούμε μετά στο τραπέζι που θα το κλεπονιάζουμε. Αν έχετε να καταλάβετε. Εδώ είναι βέβαια ο φούρνος, ο οποίος θα ψηστεί το ψητό. Σας δώσω καταλάβετε. Από εδώ βγαίνει και το ψωμάκι. Αυτή εδώ η πόρτα είναι που οδηγεί στο θησαυροφυλάκιο. Μισό λεπτό θα σας δείξω τι εννοώ γι' αυτό. Αυτά. Αυτή είναι η πόρτα του θησαυροφυλακίου. Αυτή είναι παραγωγή κατευθείαν από το αμπέλι. Εδώ πέρα. Κόκκινο κρασάκι, άσπρο κρασάκι και κοινός κρασάκι και τσικουδιά. Και η ζωή συνεχίζεται. Μετά από το αρνάκι, άμα θέλουμε δηλαδή, τρώμε και κανένα γκούνελο να δούμε τι θα γίνει. Και σήμερα που σας μιλάω δηλαδή ένα λείπει από εδώ μέσα, γιατί το είδα στην κατσαρόλα πριν από λίγο. Ναι. Το μόνο πράγμα που δεν μπορείτε εσείς να δείτε είναι η μυρωδιά από τα δέντρα. Αν τα πορτοκάλια. Και όπως είπαμε, εδώ πέρα είναι το εργοστάσιο του γάλακτος. Μόλις ήρθε από τη Βοσκή, το έφερε η πεθερά μου. Εδώ μιλάμε για στροφές, για πολύ μεγάλες στροφές και πολύ επικίνδυνες στροφές. Ένα αμάξι ήταν εδώ κάτω, αλλά πού θα το βρω τώρα. Ω, να το. Πω, έχει διαλύσει αυτό. Κοίταξε να δεις τις πόρτες που είναι. Και όταν μιλάμε για ύψος και για θάλασσα, μιλάμε για αυτό το θέαμα. Το κάστελο πίσω, το ωραιότερο φούριο το Σφακιανό. Δεν φτάνει το μάτι το κάστρο έτσι πιο. Τώρα είμαστε στο Λιβικό πέλαγος και πάμε για τα Σφακιά. Και από εδώ είναι η γυναίκα μου. Και ο γιος μου. Τι τούτα, Γεωργία, το παιδί στο κρεμό.
πάμε τώρα στη Σούγια. Αυτό που βλέπετε είναι το Λιβικό πέλαγος. Από εδώ είμαστε κοντά στην Αίγυπτο. Αυτό που βλέπετε είναι ο ματρακάς που μας πάει. Αυτό τρέμει ολόκληρο. Έχει λίγο συννεφιά, γι' αυτό δεν φαίνεται καλά. Να και ένας φακιανός. Αυτός είναι μέσα από τα σφακιά, θωρείς το, ναι. Πάνω στο ύψωμα είναι το κάστρο. Αυτό είναι το κάστρο των σφακίων που λένε. Χώρασε. Μέσα. Το ρεστοράν των Σφακιών, το Φασιό. Εσύ κρυώνεις για κάτι στον ήλιο. Άμα είναι το βαποράκια του πάρουμε, έχει την πλάκα του. Μα γιατί δεν έχει βαποράκια. Καλά, γιατί δυο βαποράκια έχεις και πηγαίνω εύκολα. Χάσαμε δυο αυγά με κάτι τέλος. Εδώ βρισκόμαστε στον Άγιο Ιωάννη, το χωριό, και από ό,τι βλέπεις, Αντρέα, σου φέρνω και ένα μήνυμα. Για πέστε του τώρα ό,τι θέλετε, μα ακούγεται μέσα. Πες του γέρος ότι δεν για το γιο σου τώρα, τα ακούει αυτός, θα τα ακούσει. Τι να πει ο Φουκαράς έχει. Θέλουμε τη συνάντησή του. Αυτό μόνο, και ζητούμε να μας γνωρίσει όλα, δηλαδή απογεία και όλα αυτά. Ακούει. Δεν ακούει, αλλά τώρα που θα πάω την ταινία που θα του πάω να του τη δώσω, ναι, να του τη δείξω, θα σε ακούσει. Κάτσε εκεί που είσαι και πες του ό,τι θέλεις. Λοιπόν, Αντρέα, γεια σου. Σε χαιρετούμε όλη η γειτονιά από εδώ από τον Άγιο Ιωάννη, από το χωριό σου. Φτάνει, όπως θέλεις, τι να του πούμε, περιτά. Και από τον πατέρα του και από όλα. Ακούει αυτός, η ταινία δηλαδή θα ακούσει. Και θα βάλω το δύο. Είδες μηχανήματα να τέτοιο πούμε. Είναι η μητέρα του? Ναι. Η μητέρα του είναι? Ναι. Και πληρώνουμε πράγμα, Τι πληρωμή χρειάζεται? Για τι πράγμα? Για αυτά τα τηλέφωνα. Όχι, για τις ταινίες. Όχι, σε παρακαλώ, για όνομα Θεού. Και δεν έχει μόνο ζούσε. Πες στο γιο σου κάτι. Πέστε της να μιλήσει στο γιο του. Δεν είμαι σαν τώρα για φωτογραφίες. Δεν βγάλει φωτογραφίες, ομιλία λέει. Ομιλία, θα σε λέει ο γιος.
Ναι. Θα σε δει με τα κάνει. Τους βλέπετε κοντά, τι τρώνε. Πασατέμπο. Όχι, όχι, κάτι πιάνουνε και το τρώνε. Δεν είναι πασατέμπο. Πασατέμπος είναι, αφού δεν τους αλλιώ. Όχι, τις πιαράσαμε, δεν ξέρω τι θα καλά του θέλουν. Αφού βλέπω και το σεβασμιότατο. Ποιος είναι ο σεβασμιότατος να τον πάρω? Μεσαίος. Θα μου κάψει την ταινία, μην μου Ο κάψει την ταινία. ιερωμένος με το μαντίλι. Μην μου κάψει την ταινία. Αυτός ο κοντός. Δεν βρήκανε κανένα ψηλότερο να φάνουνε. Με την κρεβάντα. Κάθεται καλά κύριε Κοντός. Τώρα έχει γυρίσει την πλάτη. Να το και τα λευτερίτσα. Αυτός ήταν στην Πρέβεζα. Άλλος ήταν αυτός, Αυτός ο δικός μας είναι βέρος κριτικός. Άντρας με τα ούλα του. Γιατί δεν έχει δώσει? Πολύ, πάρα πολύ. Ωραία, ωραία. Κάνεις ωραία. Θανάση, έλα πιο εδώ, έλα πιο εδώ. Μήπως την κάμερα. Όλοι εδώ θα πέσουν. Το ήρθαν 25 μιλιά περόδους είναι που θέλω να το πω. Εκείνο γιατί κάνει έτσι. Όλα σου τα κάνει ρε μάνα. Όλα σου τα κάνει. Ό,τι θέλουν τους κρατάει για να πέσει. Το φρενάρουνε. Είδες το. Α, το κανονίζει, Κοίτα πως το φέρνει από εδώ πέρα, Κοίτα, κοίτα. Κομπά σου. Είπα πιο μπροστά, είπα και... Μπροστά στην κάμερα θα πω. Όχι, μπροστά. Θανάση, έλα εδώ. Άντε σου βράτω ρε πολύ. Θανάση, το βλέπει. Μάνα, έλα εδώ. Πιο πίσω, έλα εδώ. Έλα, μάνα. Στους παπάδες απάνω πάει αφήσει αυτό.
Πέσει απάνω μας. Και στη συνέχεια του προγράμματός μας βλέπουμε κουτσιά. Όπως επίσης βλέπουμε τον Πολύκαρπο εκεί. Και τι κουτσί είναι αυτό ρε? Για να το δούμε. Και τι κουκάρα. Και τι κουκάρα Τα μεγαλύτερα διαλέγεις Και με τα πάρω. Άλλο πάλι. Και εδώ βλέπετε τη Μαρίδα. Νικολή, Νικολή. Πού πάτε μωρέ όλοι μαζί? Και βαλικούλα και μερικά αυγά. Θέλεις και αυγά λέει? Όχι ξεκολλήσει. Και τι κόβεις εκεί τώρα, κουτσιά πάλι? Εμείς είμαστε λέω πολυμελή οικογένεια, δηλαδή κουτσιά δεν φτάνουμε για πληγαδί. Άλλη φορά μαζί. Το γύρω του παππού, πώς τα πλάσματα ήταν. Πού πάει εδώ εσύ? Να κόψω ένα κρεμμύδι, κάτσε να γυρίσω έτσι. Μα και τα κρεμμύδια δηλαδή κόβεις τώρα? Σιγά για δύο κρεμμύδια τα αφεντικό σηκώνει πάει. Πάει, τα ξεπάτωσε όλα. Μην τα πατάς τουλάχιστον ρε. Κακό σόι είναι τα ζωγίδια. Είναι κακά αυτά, για να τα δω Πολύκαρπε. Πολύκαρπε, να τα δω ρε. Δεν είναι ζωγίδια, μα πουλά είναι. Για όρθια βάλτα. Πω κάτι κρεμμυδάρες. Αυτές είναι. Κοίταξε εκεί να δεις. Πάει το περβόλι. Από τα δικά μας φέρω μεθαύριο, πώς θα πάμε. Πω, κοίταξε εκεί να δεις. Απάνω στο βουνό, στη βουνοπλαγιά, θα φυτέψουνε ελιές τώρα. Κοίταξε εκεί να δεις τι γίνεται. Κοιτάξτε, χωράφι που κάνουν οι ανθρώποι. Κόψε τα ξόφυλλα τα πανικότες. Ναι, ναι. Θες τα έκαθες, τα έκαθες. Τα κόψες. Όλα να κλείσω εγώ το κόλλο. Εντάξει. Αυτά είναι τα πορτοκάλια πάνω στην πορτοκαλιά, προτού περάσει ο Πολύκαρπος εδώ. Και αυτή έμεινε η πορτοκαλιά μετά που πέρασε ο Πολύκαρπος. Τίποτα. Τίποτα πάνω. Κλάρα μου, που έχει ένα χαμόγελο σαν την Αλίκη Βουγιουκλάκη. Χαρούσε και χαρούσε και μεγάλη φασαρία. Και από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα είναι η κούλα. Πού την είναι η κούλα? Αυτή εδώ δεν είναι η κούλα, αυτή εδώ είναι ο Μητσός. Η Μητσά. Γίνα από εκεί να σε δει. Έλα γιο. Η ταινία, ο θείος.